Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον κύριο Justin Bieber. Ο Justin Bieber είναι ένα μουνόπανο που ξέρουμε όλοι οι άνθρωποι, ότι βγαίνει στην πίστα και τραγουδάει σαν μαλάκας. Αλλά είναι μαλάκας. Και αυτό το μήνυμα πάει στα κορίτσια. Μην εμπιστεύεσαι τον Justin Bieber. Είναι απλά ένας γκέι που λέει πως τα έχει με τη Σελένα Γκόμες. Δεν τα έχει. Αυτό είναι ψέμα για να δείξει πως δεν είναι γκέι. Αλλά είναι γκέι. Αυτά για σήμερα. Τα υπόλοιπα άλλη μέρα σε άλλο βίντεο. Ευχαριστώ και εσείς κύριοι που με ακούσετε. Αλλά και ένα ακόμα. Και αυτό που είπε η άλλη που βγήκε και είπε η άλλη καταραμένη εκεί που ήταν. Ο Justin Bieber που είπε για τον Justin Bieber πως έχει χιλιάδες subscribers σε τέταρτο του κάτω. Δεν είναι έτσι. Justin Bieber είναι ένας γκέι και ένας γκέι. Τίποτα άλλο.